Ίσως ο μεγαλύτερος πονοκέφαλος που συνοδεύει το να έχει κανείς τζάκι είναι τα ξύλα. Η μεταφορά, η αποθήκευση και η ανύψωσή τους σε ορόφους είναι σίγουρα κάποια από τα προβλήματα που λίγο πολύ όλοι μας έχουμε αντιμετωπίσει. Είμαι ο Μιχάλης και σε αυτό το βίντεο παρουσιάζω μια πρακτική λύση που πιστεύω πως θα δώσει την κατάλληλη έμπνευση σε πολλούς να αντιμετωπίσουν αυτό το ζήτημα της μεταφοράς και αποθήκευσης των καυσόξυλων. Στην ουσία, πρόκειται για ένα μεταλλικό κουτί που έφτιαξα για ένα φιλικό μου πρόσωπο, το οποίο εδράζεται πάνω σε μια πλατφόρμα με βιομηχανικές ρόδες. Είναι κατασκευασμένο από στρατζαριστό ακατέργαστο σίδερο 30x30 χιλιοστά, ενώ στον πάτο του φέρει λαμαρίνα καλβανισμένη πάχους 1,2 χιλιοστών. Αυτό του επιτρέπει να σηκώνει αρκετό βάρος, αλλά και να μετακινείται εύκολα κατά περίπτωση. Η ολοκληρωμένη κατασκευή μας αποδίδει ένα ιδιαίτερα στιβαρό καρότσι μεταφοράς και αποθήκευσης, όπου στην περίπτωση που κάτι τέτοιο βολεύει, μπορούμε να το αφήσουμε φορτωμένο και σκεπασμένο σε κάποια αποθήκη ή γκαράζ. Η συγκεκριμένη περίπτωση που παρουσιάζω αφορά ένα καρότσι με ύψος 85 εκατοστά, ενώ είναι 65 εκατοστά στο πλάτος και 85 εκατοστά στο φάρδος. Οι μετρήσεις έχουν γίνει με σκοπό να μπορεί να περάσει από τις απαιτούμενες πόρτες και διαδρόμους. Ο σχεδιασμός και η ανάπτυξη της αρχικής ιδέας έγιναν στο Fusion 360, ώστε να μπορώ να μεταβάλω το σχέδιο και τις διαστάσεις εύκολα, παίρνοντας μια ιδέα του πώς θα φαίνεται το τελικό προϊόν. Ο καθένας ωστόσο μπορεί να το κατασκευάσει στις ακριβείς διαστάσεις που τον εξυπηρετεί. Η κατασκευή για κάποιον που έχει μια έστω μικρή εμπειρία με την ηλεκτροκόλληση είναι σχετικά απλή. Το καρότσι αποτελείται στην ουσία από δύο μεταλλικά τελάρα τα οποία ενώνονται με τα 4 κάθετα νεύρα. Η πλαϊνή κάλυψη μπορεί να γίνει είτε με φύλλο λαμαρίνας, είτε διάτριτο, είτε όχι, και στον πάτο μπορεί να τοποθετηθεί επίσης λαμαρίνα, είτε κολλημένη είτε βιδωμένη στο τελάρο. Για λόγους μείωσης του κόστους, στο συγκεκριμένο σχέδιο αποφασίσαμε να καλύψουμε τις πλευρές με πλέγμα περίφραξης, το οποίο ομολογώ πως βγήκε μεν λειτουργικό, αλλά εμφανισιακά δεν φαίνεται πολύ ωραίο. Κάτι το οποίο σκεφτήκαμε μεταγενέστερα είναι να κάνουμε ένα μικρό αυτί στον πάτο 3 με 4 εκατοστά, το οποίο να κρατάει τα ροκανίδια ώστε να μην λερώνουμε κατά τη μεταφορά. Πρώτο βήμα είναι οι κοπές του μετάλλου. Με τη βοήθεια του OptiCutter, ενός website που βοηθάει στον υπολογισμό των κοπών και του τεμαχισμού των υλικών, κατέληξα πως ο καλύτερος τρόπος να κόψω τα σίδερα ήταν αυτός που μου έβγαλε το site. Όλα τα κοψίματα τα έκανα με δισκοπρίωνο μετάλλου, το οποίο έγιναν πολύ εύκολα και σωστά. Δεύτερο βήμα είναι να σχηματίσουμε το πρώτο τελάρο, αρχικά εξετάζοντας το πώς θα εφάπτεται στην λαμαρίνα του πάτου. Την λαμαρίνα την παράγγειλα κομμένη ώστε να γλιτώσω χρόνο και κόπο. Αφού σιγουρεύτηκα πως ήταν όλα σωστά, προχώρησα στην αρχική συναρμολόγηση. Έκανα ένα αρχικό ποντάρισμα με την κόλληση για να ενωθούν τα κομμάτια και στη συνέχεια ολοκλήρωσα όλες τις πλευρές κολλώντας κάθε ένωση διαδοχικά. Στο κέντρο τοποθετήθηκε ένα κεντρικό νεύρο ώστε να μοιράσει τις δυνάμεις προς το πλαίσιο. Στο τέλος ακολουθεί τρόχισμα για να λιάνει κατά το δυνατόν η επιφάνεια που έχει κολληθεί. Η ίδια διαδικασία ακολουθήθηκε και για το δεύτερο τελάρο, όπου θα μπει στην απάνω μεριά. Για να διευκολύνω λίγο την κατασκευή, τρύπησα στο κολονοτρύπανο την απάνω πλαϊνή βέργα εκ των προτέρων, ώστε να τοποθετηθεί μεταγενέστερα το χερούλι μεταφοράς. Στην συνέχεια συναρμολόγησα ξανά και κόλλησα όπως και στο προηγούμενο βήμα. Στο τέλος τρόχισα ξανά και σιγουρεύτηκα πως η κόλληση και το μοντάρισμα έχουν γίνει σωστά. Επόμενο βήμα είναι να συνδεθούν τα δύο τελάρα με τα κάθετα νεύρα ώστε να δημιουργηθεί το κουτί. Οι μαγνητικές γωνίες βοήθησαν πολύ σε αυτό. Ακολούθησα μια συγκεκριμένη σειρά, κολλώντας πρώτα όλα τα κάθετα νεύρα στο τελάρο του πάτου και έπειτα κόλλησα απλά το απάνω τελάρο στα πόδια. Η τελευταία κόλληση μπορεί να σας δυσκολέψει λίγο αν πετσικάρει το τελευταίο σίδερο, αλλά με μια σφιχτήρα το πρόβλημα λύνεται. Ακολουθεί ξανά τρόχισμα και οι τελικές λιάνσεις ώστε να περάσουμε στο επόμενο βήμα. Σειρά μετά έχει προετοιμασία για τις ρόδες. Τις ρόδες ουσιαστικά τις βίδωσα σε μεταλλική φλάτσα 15x15 εκατοστά, η οποία βιδώθηκε επίσης απάνω στα πλαϊνά νεύρα του τελάρου. Οι βίδες τοποθετήθηκαν περαστές, συνεπώς είμαι απολύτως βέβαιος πως θα κρατήσουν ώστε να μην χρειαστεί να γίνει ηλεκτροκόλληση στο σημείο. Οι φλάτζες τρυπήθηκαν στα κατάλληλα σημεία με το κολονοτρύπανο και αρχικά βιδώθηκαν με αυτοδιάθετες βίδες. Οι ρόδες θα τοποθετηθούν μετά το βάψιμο. Επόμενο βήμα είναι το βάψιμο. Έτυχε να έχω μερικά μαύρα σπρέι εύκαιρα και έτσι χρησιμοποίησα αυτά. Προτείνω ωστόσο ένα καλό πέρασμα με αστάρι μετάλλου και τουλάχιστον ένα καλό πέρασμα με βερνίκι μετάλλου. Αφού το καλάθι βαφτεί και στεγνώσει, ήρθε η ώρα να γίνει πια καρότσι. Επόμενη τοποθετήθηκε η λαμαρίνα στον πάτο με αυτοδιάθετες βίδες 3 χιλιοστών. Σειρά μετά έχουν οι ρόδες και το χερούλι. Το τελευταίο βήμα ήταν η πλέξη του πλέγματος γύρω από τις πλαϊνές πλευρές.
Ήταν λίγο δύσκολο στην αρχή, αλλά χρειάζεται μέθοδο. Κατέληξα πως μετά από κάθε πλευρά πηγαίνοντας απέναντι και στρίβοντας ήταν καλύτερα. Το σύρμα έχει τυλιχτεί πολύ καλά γύρω από τις βέργες, εξασφαλίζοντας πως δεν θα λυθεί. Για να μην είναι επικίνδυνο κάποιος να τραυματιστεί, στην απάνω μεριά απλά έδωσα με πλαστικά δεματικά. Το καρότσι μεταφοράς και αποθήκευσης για τα καυσόξυλά μας είναι πλέον έτοιμο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε ως εδώ και εύχομαι καλή επιτυχία στην προσπάθειά σας. Για οποιαδήποτε απορία ή αν τυχόν ετοιμάζεστε να δημιουργήσετε κάτι παρόμοιο, θα χαρώ να σας βοηθήσω. Γεια και χαρά!